Είμαστε πολλές φορές για τον εαυτό μας πολύ ελαστικοί, αλλά για την αναμονή της μετάνοιας ή της αλλαγής νοοτροπίας του άλλου πάρα πολύ σκληροί. Ο Θεός, το μόνο που δεν μπορεί να δεχτεί, είναι η αμετανοησία. Όσο μεγάλη και είναι η αμαρτία μας, η αγκαλιά του Θεού είναι πάντοτε ανοιχτή, όπως είπαμε. Εκείνος βρίσκεται ορθώς στην θύρα της πατρικής οικίας και μας αναμένει. Αρκεί να συνέλθουμε έστω και την 11η ώρα και να έχουμε πάντοτε κατά νου εκείνο το οποίο ακούμε στον κατηχητικό λόγο του Ιερού Χρυσοστόμου, που αποδίδεται στον Ιερό Χρυσόστομο, τον οποίο διαβάζουμε το βράδυ της Αναστάσεως. Και εκεί, πάλι μιλώντας ο Ιερός Συγγραφέας για την ασπλαχνία του Θεού, για την άπειρη πατρική του αγάπη, μας λέει: «Φιλότιμος γαρών ο Δεσπότης, αναπάβητον της ενδεκάτης, ως των εργασάμενων από της πρώτης». Ο νεότερος Υιός θέλησε να βρει τη χαρά έξω από την κοινωνία, έξω από τη συνάντηση, έξω από την καθημερινή, θα λέγαμε, επαφή με τον πατέρα του. Και αυτό ήταν το λάθος του. Ο πατέρας του είναι εκείνος ο οποίος του είχε δωρήσει μέσα εν προκειμένου ως πατέρας, όπως παρουσιάζεται στην παραβολή, αλλά και ουσιαστικά ως πλάστης και δημιουργός Θεός, την μεγάλη και ευλογημένη δωρεά της ελευθερίας. Έτσι λοιπόν, ο πατέρας τον αγαπούσε και ο πατέρας πάντοτε ήθελε η δική του χαρά να είναι και χαρά του παιδιού του. Εκείνος όμως αποφάσισε να αναζητήσει τη χαρά έξω από την πατρική οικία. Και η αγάπη, όπως ξέρουμε, του Θεού και Πατέρα είναι τόσο μεγάλη, η οποία δεν μπορεί να δεσμεύσει και να επιβάλλει, δεν μπορεί να δεσμεύσει και να επιβληθεί στο πλάσμα, στο παιδί του. Και έτσι λοιπόν ο νεότερος Υιός αφέθηκε να ζήσει τη συνέπεια της προσωπικής του επιλογής. Αφέθηκε να βιώσει το αποτέλεσμα της εμπειρίας της μακράν του Θεού, μακρά του Πατέρα διαγωγής. Και έτσι λοιπόν υπεύθυνος για τις επιλογές του ζήτησε το δώρο της κοινωνίας σε λάθος χέρια, σε λάθος ανθρώπους, σε λάθος καταστάσεις. Γι' αυτό λοιπόν συμπέρανε πολύ γρήγορα ότι η κοινωνία, η αγάπη, η χαρά που τάχα οι άλλοι άνθρωποι, επειδή ήταν πλούσιος, όσο ήταν πλούσιος, του προσέφεραν, τελείωσε όταν τα υλικά αγαθά έπαψαν, όπως τα λέγαμε, είναι προορισμένα πάντοτε κάποια στιγμή, σύμφωνα με τη φυσική και πρακτική νομοτέλεια, να πάβουν και να τελειώνουν τα υλικά αγαθά, έπαψε και η αγάπη, έπαψε και η επιθυμία για επικοινωνία, έπαψε και η χαρά της συνάντησης, γιατί όλα αυτά ήταν, θα λέγαμε, δομημένα πάνω σε σαθρά θεμέλια. Και γι' αυτό, ζώντας αυτή την παγωμάρα, αυτήν την έλλειψη κοινωνίας, ο νεότερος Υιός κατάλαβε το μεγάλο του λάθος. Μέσα του είχε απομείνει η ανάμνηση της αγάπης του πατέρα του. Γι' αυτό λοιπόν, όταν έσβησαν οι άλλες του ελπίδες, δεν έσβησε η ουσιαστική και αυθεντική και αληθινή, όχι ελπίδα, αλλά θα λέγαμε πεποίθηση, ότι ο Θεός και Πατέρας πάντοτε τον αναμένει αγαπώντας τον. Έτσι λοιπόν αποφάσισε να μην οδηγηθεί στην απώλεια που οι επιλογές του με μαθηματική ακρίβεια τον οδηγούσαν και την 11η ώρα, όπως είπαμε, όντας βέβαιος στη φιλοτιμία, στην αγάπη του πατέρα του, προσέτρεξε και πάλι στην αγκαλιά του. Ήρθε σε συνέστηση, παραδέχτηκε την αμαρτία του, είπε ότι αμάρτησε ενώπιον του Θεού και ενώπιον του πατέρα του και ζήτησε το έλεος. Και πώς ήταν δυνατόν αυτός, ο οποίος είναι η πηγή του ελέους, να μην χορηγήσει στο παιδί του το έλεος του, την αγάπη του, να ανοίξει την αγκαλιά του και να τον δεχτεί και να τον στολίσει με τα καλύτερα ενδύματα και να παραγγείλει να του φορέσουν το δαχτυλίδι και να δώσει εντολή
να γίνει πανηγύρι μεγάλο για την επιστροφή του παιδιού του, το οποίο όπως λέει μέσα στην παραβολή ήταν χαμένο και βρέθηκε, ήταν πεθαμένο και αναστήθηκε. Ο πρεσβύτερος αδελφός έχασε την ουσία, διότι ήταν δέσμιος σε ολόκληρη τη ζωή του, αλλά και στην αντιμετώπιση της προσφερόμενης κοινής χαράς, γιατί η χαρά της επιστροφής ενός αδελφού είναι χαρά κοινή, διότι ήθελε με μαθηματικά, θα λέγαμε, με τύπους μαθηματικούς, να ορίσει τη ζωή του και να ορίσει έτσι την αγάπη του πατέρα και την αγάπη τη δική του προς τον πατέρα και προς τον αδελφό του. Ξέχασε ότι η χαρά ενός μέλους, ενός κοινού σώματος, είναι χαρά όλων των μελών αυτού του σώματος. Όταν μία πληγή συμβαίνει σε ένα μέρος ενός σώματος, τότε όλο το σώμα πονά. Όλο το σώμα αισθάνεται αυτήν την αιμορραγία. Όλο το σώμα πάσχει και ολόκληρο το σώμα και ο οργανισμός επιθυμούν τη γιατριά, την ίαση. Όταν ήρθε λοιπόν αυτή η ίαση, εκείνος ήθελε να μείνει στη δική του εξήτηση περί του δικαίου. Και αυτό τον καταδίκασε στη μόνωση, στην αυτομόνωση, στην αυτοαπομόνωση, η οποία τον έκανε να μην συμμετέχει στην κοινή χαρά και να είναι εκείνος τελικά υπολοιπόμενος. Γιατί σε ένα κοινό γλέντι, σε ένα κοινό πανηγύρι, όλοι αυξανόμαστε, όλοι χαιρόμαστε. Θα πω κάτι που ίσως σκανδαλίσει, θα προσθέσω ότι η αγάπη του Θεού και Πατέρα, η οποία μας δίδεται και εμάς ως μια περπατησιά για να συναντήσουμε και πάλι τον αδελφό μας, δεν είναι απλώς ανέτεια, είναι και άδικη. Ο νεότερος αδελφός σώθηκε ζώντας την άδικη για τον κόσμο αγάπη του Θεού και του Πατέρα. Ο κόσμος έχει τα κριτήρια, τα οποία πολλές φορές είναι σκληρά και δεν δίνουν ευκαιρία. Είμαστε πολλές φορές για τον εαυτό μας πολύ ελαστικοί, αλλά για την αναμονή της μετάνοιας ή της αλλαγής συνοτροπίας του άλλου πάρα πολύ σκληροί. Επομένως λοιπόν, να ελπίζουμε σε αυτήν την άδικη αγάπη, να μείνουμε κι εμείς σε αυτήν την άδικη αγάπη, να είμαστε δίκαιοι σύμφωνα με τον Θεό και άσχετα αν είμαστε άδικοι σύμφωνα με τον κόσμο, να είμαστε αιτιολογημένοι μέσα στη χαρά της προσμονής του Θεού για όλα τα πλάσματά του και ας είμαστε ανέτοιοι και μη αιτιολογημένοι για τα κριτήρια αυτού του κόσμου, τα οποία κριτήρια είναι τόσο προβληματικά. Βλέπουμε και ότι το πρωί ο κόσμος μπορεί να μας χειροκροτεί, το μεσημέρι μπορεί για το ίδιο θέμα και την ίδια πρακτική της ζωής μας να διαφορεί για μας και το βράδυ να μας απαξιώνει για τον ίδιο ακριβώς λόγο. Επομένως, ας μένουμε στέρεοι σε αυτό που ο Θεός θέλει από μας, στη δική του ανέτεια και άδικη, αλλά τόσο ευλογημένη και τόσο γλυκιά πατρική αγάπη, και ας αφήσουμε λίγο σε δεύτερη ή τρίτη μοίρα το κριτήριο του κόσμου.